Καλησπέρα. Θα δείξουμε στο βίντεο αυτό μια χρήσιμη λειτουργία της εφαρμογής πίνακες ή table στο Nextcloud. Πώς μπορούμε να εισάγουμε δεδομένα σε έναν πίνακα από ένα αρχείο όπως ένα υπολογιστικό φύλλο ή ένα αρχείο διαχωρισμένο με κόμμα αρχείο CSV. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να ανεβάσουμε αυτό το αρχείο με τα δεδομένα, το υπολογιστικό φύλλο ή το αρχείο διαχωρισμένο με κόμματα, να το έχουμε στα αρχεία μας στο Nextcloud. Όπως έχω κάνει ήδη εγώ, έχω π.χ. κάποια αρχεία υπολογιστικών φύλων. Η εφαρμογή μπορεί να διαβάσει από αρχεία Excel ή αρχεία του LibreOffice ODS ή και, όπως είπα πριν, αρχεία CSV διαχωρισμένα με κόμμα. Ας δούμε για παράδειγμα αυτό το αρχείο που θέλω να εισάγω. Είναι μια λίστα υπαλλήλων. Έχουμε λοιπόν κάποιες στήλες, τα δεδομένα μας. Το αρχείο αυτό πρέπει να έχει τη μορφή πίνακα, δηλαδή η πρώτη γραμμή αναγκαστικά πρέπει να έχει τα ονόματα των στυλών και στις επόμενες γραμμές να είναι τα δεδομένα. Και φυσικά δεν πρέπει να υπάρχουν ενδιάμεσα στα δεδομένα και νέες γραμμές, δηλαδή πρέπει να έχει αυστηρά τη μορφή πίνακα. Αφού λοιπόν ανεβάσουμε αυτό το αρχείο στο Nextcloud, θα πάμε λοιπόν στην εφαρμογή πίνακες και έχω φτιάξει εγώ έναν πίνακα κενό και θα εισάγω αυτά τα δεδομένα. Δεν είναι ανάγκη να φτιάξω τις στήλες, γιατί η εφαρμογή αυτόματα θα δημιουργήσει, όπως θα δούμε τώρα. Για να εισάγω λοιπόν δεδομένα, πάω εδώ στο εισαγωγή και επιλέγω το αρχείο, το πρώτο βήμα είναι αυτό. Πάω λοιπόν στο Nextcloud στα αρχεία μου και επιλέγω το αρχείο που θα εισάγω. Είναι αυτό εδώ το Clerks1. Και πριν πατήσω εισαγωγή, εδώ υπάρχει ένας διακόπτης που είναι ενεργοποιημένος που λέει δημιουργία στυλών που λείπουν. Άρα λοιπόν η εφαρμογή θα δει τις στήλες που υπάρχουν στο αρχείο εισόδου και αν αυτή η στήλη δεν υπάρχει στον πίνακα θα τη δημιουργήσει. Όπως εδώ θα γίνει, θα τις δημιουργήσει όλες, γιατί έχω έναν πίνακα χωρίς στήλες. Συνήθως θέλω να το έχω αυτό ενεργοποιημένο. Πατάω λοιπόν εισαγωγή και θα αρχίσει, έγινε γρήγορα γιατί ήταν και μικρό το αρχείο και μου λέει ότι βρέθηκαν 6 στήλες, δημιουργήθηκαν, δεν βρέθηκε κάποια στήλη που υπήρχε ήδη στο πίνακα γιατί ήταν κενός. Δημιουργήθηκαν λοιπόν 6 στήλες και εισήγαγε 3 γραμμές και δεν είχα κάποια λάθη εδώ που λέει τα errors. Άρα λοιπόν πατάω το ολοκληρώθηκε και βλέπω ότι δημιουργήθηκαν και οι στήλες αυτόματα και εισήχθηκαν τα δεδομένα. Όμως σε αυτή την περίπτωση πρέπει να προσέξουμε ότι όλες οι στήλες που δημιουργούνται αυτόματα έχουν τη μορφή κειμένου. Αν ανοίξουμε εδώ μια στήλη για επεξεργασία θα δούμε ότι ακόμα και οι αριθμοί είναι σε στήλη τύπου κειμένου. Δηλαδή μπορώ να εισάγω και δεν έχω κάποια επικύρωση των δεδομένων. Αν αλλάξω κάτι εδώ π.χ. θα γίνει, μου αφήνει να εισάγω και κείμενο. Ας το διορθώσω λοιπόν αυτό. Αν θέλω να αντιστοιχίσω τύπους συγκεκριμένους σε κάθε στήλη, θα πρέπει πριν την εισαγωγή να έχω ήδη τις στήλες και να τις έχω ρυθμίσει με τον τύπο που θέλω. Για παράδειγμα, τη στήλη θέση. Εδώ έχω ένα δεύτερο πίνακα που θα δοκιμάσουμε τώρα την εισαγωγή. Έχω φτιάξει ήδη τις στήλες. Τη στήλη θέση την έχω κάνει να είναι επιλογή. Οπότε με την εισαγωγή θα διατηρήσει αυτόν τον τύπο. Όπως και οι άλλες στήλες, όπως η προϋπηρεσία, την έχω κάνει να είναι αριθμός με δεκαδικά ψηφία. Ας κάνουμε λοιπόν τώρα την εισαγωγή σε αυτή την περίπτωση. Να κάνω τώρα εισαγωγή, να επιλέξω, έχω ένα δεύτερο αρχείο και θα επιλέξω τώρα ένα αρχείο CSV που έχει αυτά τα δεδομένα. Και πατάω εισαγωγή. Βλέπουμε εδώ ότι δεν δημιουργήθηκαν στήλες, αλλά βρέθηκαν στήλες που αντιστοιχήθηκαν και οι 7 στήλες. Πατάω λοιπόν ολοκληρώθηκε. Και σε αυτή την περίπτωση βλέπουμε ότι διατηρήθηκε ο τύπος. Π.χ. εδώ ας ανοίξουμε μια γραμμή. Η θέση έγινε αυτόματα εφαρμογή, κάθε μοναδική τιμή στη στήλη την έκανε μια επιλογή. Αυτό είναι αριθμός, όπως και αυτό είναι αριθμός δεκαδικός.
το αξιολόγηση είναι αριθμός αλλά φαίνεται ως μπάρα πρόοδου και πρόσθεσα στα δεδομένα μου, γι' αυτό έβαλα ένα δεύτερο αρχείο και μια στήλη με ημερομηνία. Και έτσι λοιπόν με αυτόν τον τρόπο μπορώ να διατηρώ το σωστό τύπο δεδομένων. Και να σας πω κάποια πράγματα όμως εδώ που χρειάζεται λίγο προσοχή. Στο αρχείο λοιπόν, όταν θέλουμε να κάνουμε εισαγωγή και να αντιστοιχίσουμε τον τύπο δεδομένων, πρέπει να γνωρίζουμε κάποια πράγματα. Ας ανοίξουμε λοιπόν εδώ το αρχείο το δεύτερο. Όταν θέλω να γίνει ένα πεδίο επιλογή, αυτό που θα βρει τις μοναδικές τιμές και θα κάνει το πεδίο. Όταν θέλω να είναι τύπου ναι ή όχι, βάζω 1 για το ναι και το 0 για το όχι. Αν είναι αριθμός, απλά να είναι αριθμός. Αν θέλω να είναι όμως δεκαδικός αριθμός, εδώ θέλει προσοχή, θα πρέπει να το μορφοποιήσω να είναι, για την υποδιαστολή να έχει τελεία, δηλαδή με το αμερικάνικο σύστημα. Μπορώ να το κάνω αυτό σε ένα υπολογιστικό φύλλο με το μορφοποίηση κελιών και να αλλάξω εδώ τη γλώσσα του να γίνει στο αμερικάνικο σύστημα. Και για την ημερομηνία, και εδώ θέλει προσοχή, υπάρχει ένα προβληματάκι. Καταρχήν πρέπει η ημερομηνία να έχει τη μορφή αυτή, δηλαδή έτος, παύλα, μήνας, παύλα, ημέρα. Και όταν έχω ημερομηνία παρατήρησα ότι πάλι δεν μπορώ να κάνω εισαγωγή μέσω αρχείου υπολογιστικού φύλου, γιατί εσωτερικά οι ημερομηνίες μορφοποιούνται ως αριθμό. Γενικά υπάρχει ένα θέμα εδώ. Οπότε αν έχω στείλει με ημερομηνία, θα το κάνω εξαγωγή το αρχείο σε αρχείο μορφής CSV, διαχωριστικό με κόμμα, όπως έχουν όλα τα λογισμικά για υπολογιστικό φύλλο έχουν λειτουργία εξαγωγής σε υπολογιστικό φύλλο. Εδώ νομίζω είναι στο download, έχει ως υπολογιστικό φύλλο. Αντίστοιχα υπάρχει και στο Excel. Και άρα όταν έχω λοιπόν στείλει με ημερομηνία, αναγκαστικά η εισαγωγή πρέπει να γίνει από αρχείο μορφής CSV. Αλλιώς διαφορετικά μπορώ να χρησιμοποιήσω πάλι αρχείο μορφής υπολογιστικού φύλλου. Και κάτι άλλο που να τονίσουμε είναι κατά την εισαγωγή, ό,τι δεδομένα εισάγω, ας ξαναεισάγω εδώ τα δεδομένα. Με το εισαγωγή ας επιλέξω το ίδιο αρχείο που είχα βάλει πριν. Τα δεδομένα προστίθονται στον πίνακα. Δεν έχω δηλαδή τη δυνατότητα να ενημερώσω υπάρχουν δεδομένα. Αυτά λοιπόν για την εισαγωγή δεδομένων με την εφαρμογή πίνακες.